Κάτω τα ξημαρισμένα σας χέρια από την κτηνοτροφία μας. Και ενώ τα βλέμματα είναι στραμμένα αλλού, 4.000 θανατώσεις ζώων μέχρι αύριο. Οι κτηνοτρόφοι μας είναι σε απόγνωση. Αυθώδης πυρετός. Φρέσκο σημερινό, 3 Μαρτίου 2026. 4.000 θανατώσεις μέχρι αύριο. Ακούστε τι μας έλεγαν τότε με το COVID οι ειδικοί και οι σοφοί μας. Πότε ήταν η τελευταία φορά που έκανες check-in? Θέλεις τη ζωή σου πίσω? Ο εμβολιασμός είναι η μόνη επιλογή. Μη χάνεις άλλο χρόνο από τη ζωή σου. Κάνε το εμβόλιο μόλις έρθει η σειρά σου για να έχουμε όλη τη ζωή μας πίσω. Ακούστε τι μας λένε σήμερα για τον αυθώδη πυρετό. Θεωρούμε όλοι ότι το πρώτα και πάνω απ' όλα είναι ο περιορισμός της εξαπλώσης του ιού. Θέλουμε να νοσήσουν κι άλλα ζώα ή να μεταφερθεί σε ολόκληρη την Κύπρο. Ένα. Και το δεύτερο είναι ο γρήγορος εμβολιασμός. Για να μην μπορέσει, που είναι ο μόνος τρόπος από ό,τι μας έχουν πει οι ειδικοί, για να μην επεκταθεί σε άλλα ζώα. Δεν πρέπει να καθυστερήσει ο εμβολιασμός και κατά την ταπεινή μου άποψη αυτό πρέπει να είναι το αίτημα σήμερα. Άμεσος εμβολιασμός. Μάλιστα. Το αφήγημα ακριβώς το ίδιο.